Αγαπητοί φίλοι, καλησπέρα. Ονομάζομαι Νίκος Μανατίδης. Είμαι δάσκαλος στο πρώτο πειραματικό Θεσσαλονίκης και μαζί με τη συνάδελφο την Κατερίνα Κολοκυθά εργαστήκαμε μαζί στα πλαίσια ενός προγράμματος ευρωπαϊκού με τίτλο Teachers for Europe και δημιουργήσαμε μια σειρά από δράσεις σε συνδυασμό με τις νέες τεχνολογίες που αφορούν γνωριμία των παιδιών με την Ευρωπαϊκή Ένωση και τους θεσμούς. Το θέμα της μελέτης μας σε σχέση με την Ευρωπαϊκή Ένωση αφορούσε το σχολικό εκφοβισμό. Η βία στο σχολείο είναι σίγουρα ένα παγκόσμιο φαινόμενο και πρόβλημα. Απασχολεί όλη την εκπαιδευτική κοινότητα, τόσο στην Ευρώπη όσο και στην Ελλάδα. Τα αποτελέσματα του φαινομένου αυτού πλέον είναι έκδηλα και στα ελληνικά σχολεία. Και έτσι στην Ελλάδα ξεκίνησαν ήδη οι προσπάθειες για την αντιμετώπιση αυτού του φαινομένου με διάφορα προγράμματα. Επειδή ακριβώς το θέμα αυτό είναι επίκαιρο, αποφασίσαμε να ασχοληθούμε με αυτό στα πλαίσια του προγράμματος Teachers for Europe. Τι είναι το πρόγραμμα Teachers for Europe? Το πρόγραμμα Teachers for Europe είναι μια πρωτότυπη και καινοτόμα εκπαιδευτική δράση που ξεκίνησε το 2011 με πρωτοβουλία της Αντιπροσωπείας της Ευρωπαϊκής Επιτροπής της Ελλάδας. Η Αντιπροσωπεία, σε συνεργασία με το Υπουργείο Παιδείας, ανέλαβε το έργο να δημιουργήσει ένα εθνικό και παράλληλα ανθρώπινο δίκτυο εκπαιδευτικών στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση και τώρα από φέτος ξεκινά και στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση, όπου θα αποκτήσουν τις ικανότητες και τις γνώσεις για να κοινωνήσουν στους μαθητές τους τη γνώση μέσω διαφόρων θεμάτων τα οποία άπτονται των ευρωπαϊκών υποθέσεων, εξελίξεων, προοπτικών, αλλά και της ιστορίας της Ευρώπης και της Ευρωπαϊκής Ένωσης γενικότερα. Σκοπός της δράσης αυτής. Ο σκοπός της δράσης δεν είναι τίποτα άλλο από το να ενισχυθεί το δίκτυο πρώτον, των Teachers for Europe, των δασκάλων για την Ευρώπη δηλαδή, μέσω της επιλογής και εκπαίδευσης, σε πρώτη φάση των πρεσβευτών των Teachers for Europe, των λεγόμενων ambassadors. Εγώ ανήκα στους ambassadors και η συνάδελφος Κατερίνα στους teachers. Ουσιαστικά οι ambassadors ήταν κάτι σαν μέντορες, οι οποίοι ενίσχυαν με γνώσεις, ιδέες και πρωτοβουλίες της δράσης των Teachers for Europe. Λοιπόν, επίσης, ο σκοπός της δράσης ήταν να πληροφορηθούν οι μαθητές στην ιστορία της ίδρυσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με απότερη επιδείξη να συνειδητοποιήσουν ότι εκτός από Έλληνες πολίτες, είναι και ταυτόχρονα Ευρωπαίοι πολίτες, με υποχρεώσεις αλλά και δικαιώματα. Οι μαθητές λοιπόν στα πλαίσια του προγράμματος, μέσα από βιωματικές και παιχνιώδεις δράσεις, σε συνδυασμό πάντα με τη χρήση των νέων τεχνολογιών, συνειδητοποίησαν την πολυμορφία της Ευρώπης και των λαών της και καλλιέργησαν σεβασμό για τη διαφορετικότητα και την πολυμορφία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η υλοποίηση του προγράμματος. Οι συμμετέχοντες λοιπόν εκπαιδευτικοί, ambassadors και teachers, μέσα από ένα συνεχή διάλογο και επικοδομητική επικοινωνία, αλλά και αδιάλειπτη συνεργασία, συναποφάσισαν, συμπορεύτηκαν και εφάρμοσαν διάφορες δράσεις πάνω στο πρόγραμμα αυτό. Σκοπός λοιπόν ήταν να γνωρίσουν οι μαθητές γενικότερα την Ευρώπη και την Ευρωπαϊκή Ένωση και στο συγκεκριμένο θέμα, συγκεκριμένο project, οι μαθητές να γνωρίσουν την Ευρωπαϊκή Ένωση μέσα από το θέμα του σχολικού εκφοβισμού. Έτσι λοιπόν, με τίτλο «Τα παιδιά της Ευρώπης vs. Bullying», ενάντια δηλαδή στο bullying, στο σχολικό εκφοβισμό, συμμετείχαν 19 μαθητές του τμήματος Γ2 του πρώτου πειραματικού σχολείου Θεσσαλονίκης σε δράσεις που υλοποιήθηκαν διαθεματικά, εμπλέκοντας όλες σχεδόν τις γνωστικές περιοχές του αναλυτικού προγράμματος, όπως γλώσσα, μαθηματικά, ιστορία, νέες τεχνολογίες, μελέτη περιβάλλοντος, εικαστικά, θεατρική αγωγή και μουσική. Το πρόγραμμα διήρκησε από τον Φεβρουάριο ως και τον Απρίλιο του 2015. Ποιοι ήταν οι επιμέρους στόχοι και σκοπός?
ήταν οι μαθητές να γνωρίζουν την Ευρώπη και την Ευρωπαϊκή Ένωση, να μελετήσουν και να κατανοήσουν το φαινόμενο του σχολικού εκφοβισμού, να μάθουν ότι η Ήπειρος Ευρώπη πήρε το όνομά της από τον αρχαίο ελληνικό μύθο, της απαγής της Ευρώπης από το Δία, να γνωρίσουν την ιστορία της ίδρυσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να αναπτύξουν τη δυνατότητα να εντοπίζουν ομοιότητες και διαφορές ανάμεσα στους λαούς, στα έθνη και στα άτομα, στους ανθρώπους, να μάθουν τι σημαίνει διαφορετικότητα και να την αποδέχονται, και όπως επίσης να αναπτύξουν και θετική στάση απέναντι στους Ευρωπαίους συμπολίτες, αλλά και να καλλιεργήσουν το σεβασμό για τους διαφορετικούς πολιτισμούς και κουλτούρες ανά την Ευρώπη. Συνεχίζοντας τους επιμέρους στόχους του σκοπού, ήταν επίσης οι μαθητές να αναπτύξουν αυτογνωσία, να γνωρίσουν δηλαδή σε ποιο κομμάτι της Ευρώπης ανήκουν, τα δικαιώματα και τις υποχρεώσεις επίσης, αλλά και να ενισχύσουν την αυτοεκτίμησή τους. Να αναγνωρίσουν και να εκφράσουν τα συναισθήματα που συνδέονται άμεσα με την ψυχική υγεία αλλά και την συναισθηματική νοημοσύνη, να διαχειρίζονται το θυμό πάνω στο θέμα του σχολικού εκφοβισμού, αλλά και να μάθουν διεξόδους και αντιδράσεις, σωστές αντιδράσεις, ορθές, για την αποφυγή βίας και εκτόνωση κάποιων εντάσεων. Η πορεία των δράσεων. Η πορεία των δράσεων ξεκίνησε με τη δημιουργία ενός ποίηματος από τα παιδιά, ελεύθερου ποίηματος, αλλά και παρουσίαση των ποιημάτων αυτών για την Ευρώπη από τους ίδιους τους μαθητές. Στη συνέχεια, μελέτησαν το φαινόμενο, το θέμα της Ευρώπης, με τη μορφή διαλόγου, με ερωτήσεις, απορίες και απαντήσεις είτε από τους μαθητές είτε από τη δασκάλα τους. Συνέχεια, μιλήσαμε για το μύθο της Ευρώπης, την αρπαγή της Ευρώπης από το Δία και πώς ξεκίνησε το όνομα Ευρώπη και υιοθετήθηκε από όλη την Ευρωπαϊκή Ήπειρο. Προχωρήσαμε στη ζωγραφική, κατασκευές αλλά και ιστοσελίδες που αφορούσαν την Ευρωπαϊκή Ένωση με παιχνίδια και οδηγίες και συμβουλές για την Ευρώπη και τους θεσμούς, και καταλήξαμε σε μια πολυμορφία δράσεων όπως η δημιουργία ενός θεατρικού παιχνιδιού για την Ευρώπη, το πρόγραμμα των μικρών δημοσιογράφων που κάνανε τους μικρούς δημοσιογράφους μαθητές με ερωτήσεις και απαντήσεις, το οποίο δημοσιεύτηκε και στο European School Radio, δημιουργία αφίσας, κολάζ, αλλά και κόμιξ για την Ευρώπη, τις χώρες και τους θεσμούς, όπως και το μύθο. Αξιολόγηση του προγράμματος. Κατά τη διάρκεια του έργου ακολουθήθηκε η διαμορφωτική αξιολόγηση, ενώ στο τέλος υιοθετήθηκε η τελική αξιολόγηση. Όσον αφορά τη διαμορφωτική αξιολόγηση, εφαρμόστηκε κατά τη διάρκεια του project μέσα από παρατηρήσεις, σχόλια και ερωτήσεις των μαθητών. Φυσικά είχε προηγηθεί η διαγνωστική αξιολόγηση, ούτως ώστε η δάσκαλα να κατανοήσει οι μαθητές τι γνώριζαν για την Ευρώπη, την Ευρωπαϊκή Ένωση και τους θεσμούς, και καταλήγουμε στην τελική αξιολόγηση, η οποία ασκήθηκε μέσα από το θεατρικό παιχνίδι, τον έλεγχο των γνώσεων, το τι μάθαμε δηλαδή μέσα από όλες αυτές τις δράσεις, αλλά και από την ιστοσελίδα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και τις βαλίτσες που ζωγράφησαν τα παιδιά στο τέλος. Επίσης, σημαντικό, καταγράφηκε και η άποψη των μαθητών μέσω της ηχογράφησης των απαντήσεων στο έργο αυτό. Εδώ παρουσιάζουμε κάποιες εικόνες από τις δημιουργίες των παιδιών και καταθέτουμε και καταγράφουμε κάποιες χαρακτηριστικές απαντήσεις των παιδιών όταν ρωτήθηκαν για το έργο και τις δράσεις. Ένας μαθητής συγκεκριμένα απάντησε ότι εμένα από όλα αυτά που κάναμε για την Ευρώπη και την Ευρωπαϊκή Ένωση μου άρεσε πιο πολύ το παιδί της Ευρώπης, το θεατρικό της Ευρώπης, το σύνθημα που βγάλαμε για την Ευρώπη, Ευρώπη ενωμένη δυνατή, όλοι μαζί, το οποίο το φωνάζαν τα παιδιά και στα διαλύματα. Στη συνέχεια, ακόμα δύο καταγραφές χαρακτηριστικές των παιδιών, διασκεδάσαμε πάρα πολύ. Εμένα μου άρεσε που κάναμε αφήσεις για τους στόχους και τα θεσμικά όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά πιο πολύ μου άρεσε που συνεργαστήκαμε. Μου άρεσε που κάναμε ηχογραφήσεις για την Ευρωπαϊκή Ένωση και τα θεσμικά όργανα, αλλά πιο πολύ που συνεργαστήκαμε όλοι μαζί και παίξαμε με τις δασκάλες από την Ισπανία. Εδώ να πω ότι είχαμε και την ευτυχή συγκυρία να έρθουν στο σχολείο μας επίσκεψη δύο δασκάλες μέσω του προγράμματος Erasmus Plus με θέμα Media Literacy, οι οποίες παρακολούθησαν τις δράσεις μας στην τάξη και συζήτησαν με τους μαθητές.
στα αγγλικά όσο μπορούσαν φυσικά. Επίσης, εμένα μου άρεσε το θεατρικό που κάναμε για το μύθο της αρπαγής της Ευρώπης, αλλά και πιο πολύ μου άρεσε η σκηνή κατά του bullying. Συμπεράσματα. Η συνεργασία μεταξύ της δασκάλας, της κυρίας Καταρίνας και του Teachers for Europe, αλλά και του Ambassador, πιστεύουμε ότι στέφθηκε με απόλυτη επιτυχία, χάρη στη συνεχή και επικοδομητική επικοινωνία σε όλη τη διάρκεια του έργου. Επίσης, η γνωστική εμπειρία, οι ιδέες, αλλά και η θέληση για δημιουργία και πρόθεση της ιδέας από τη μεριά των συντελεστών ήταν έκδηλη και συνέργησε καταλυτικά, θα λέγαμε, στην επιτυχία έκβαση της δράσης. Οι δράσεις τώρα που αναπτύχθηκαν συνέβαλαν σε μεγάλο βαθμό στην υλοποίηση των στόχων αναφορικά με την έννοια της Ευρώπης, της ιστορίας, των θεσμών, αλλά και του θέματος του σχολικού εκφοβισμού. Το project υλοποιήθηκε διαθεματικά σε σύνδεση με τα μαθήματα του αναλυτικού πλαισίου σπουδών, δηλαδή συνετέλεσε όχι μόνο στο να αναπτύξουν οι μαθητές κοινωνικές δεξιότητες, αλλά και να καλλιεργήσουν συγκεκριμένους γραμματισμούς, όπως να σκεφτούν κριτικά, διερευνητικά, να προβληματιστούν, να φανταστούν, να στοχαστούν δημιουργικά. Όπως σε κάθε project, έτσι και εδώ υπήρχαν δυσκολίες. Μια από αυτές ήταν το μικρό χρονικό διάστημα, στο οποίο έπρεπε να ολοκληρωθούν οι δράσεις, οπότε υπήρχε διαφοροποίηση του καθημερινού ορολογίου προγράμματος. Αυτό είχε σαν απόρρια να δημιουργηθεί ανάγκη λοιπόν προσαρμογής του αναλυτικού προγράμματος, γιατί χρειάστηκαν έξτρα διδακτικές ώρες για να υλοποιηθούν οι παραπάνω δράσεις. Συνολικά όμως θα λέγαμε ότι οι μαθητές αγκάλιασαν το πρόγραμμα, ανταποκρίθηκαν με ενθουσιασμό, διασκέδασαν αρκετά και απόλαυσαν την όλη διαδικασία. Η γνώση λοιπόν οικοδομήθηκε μέσα από ένα ευχάριστο κλίμα συνεργασίας και επικοινωνίας με κοινό σκοπό και πορεία. Ευχαριστούμε πολύ για τον χρόνο σας και για την προσοχή σας. Νίκος Μανατίδης, Κατερίνα Κολοκυθά. Γεια σας.